Γκατσίνοβιτς και παλιά από τον Μουκουντή έξω. Πρώτη μεγάλη χαμένη ευκαιρία για την ΑΕΚ στο 8ο λεπτό. Αρών Μουκουντή έφτασε πρώτος από όλους την μπάλα. Την άγγιξε τόσο όσο για να της αλλάξει πορεία. Λάθος από την γήπεδο. Δεξιά στον Ελίασον, η σέντρα προς το πίσω δοκάρι και παλιά από τον Λιβάη Γκαρσία έξω. Η μπάλα είναι κόρνερ. Αυτό δείχνει ο Καστράτη. Γκατσίνοβιτς είναι αυτός που εκτελεί στο πίσω δοκάρι και παλιά στα δίκτυα. Ο Λιβάη Γκαρσία απογειώνεται στο πίσω δοκάρι για την ΑΕΚ και στέλνει την μπάλα στο βάθος της αιστείας. Έχασε τελείως τη φάση ο Ταντσάρεβιτς. Φυσικά και δεν έχασε την ευκαιρία ο Λιβάη Γκαρσία. Κάπως έτσι λοιπόν στο 22ο λεπτό του παιχνιδιού η ΑΕΚ εδώ στο Αμποδιά City Stadium κοντά στην Ευθενόα ανοίγει το σκορ. Εδώ Στρακός όμως κάνει το λάθος και στέλνει την μπάλα στον Πινσόν. Πινσόν με τον Σιμάνσκι πέφτει στα πόδια των Πινέδων Πινσόν. Με το δεξί στέλνει την μπάλα στην αριστερή γωνία του Στρακός. Ένα λάθος. Την άμυνα της εθνικής ομάδας επιτρέπει στον Λεζίρ Πινσόν να κάνει το 1-1. Εκτελεί ο Ελίασον προς την ευθεία ο Ταντσάρεβιτς στο γροφιές. Δεν ήταν εύκολο. Γεμίζει ο Ταντσάρεβιτς. Έτσι και πάλι με τον άνεμο. Η μπάλα περνάει και καταλήγει στα δίκτυα. Σκόπασε και αυτό η ΑΕΚ. Ίσως το μόνο που δεν είχε πάσει μέσα στη σεζόν. Γιατί είναι μόλις το τρίτο του παιχνίδι. Δέχεται γκολ από τον αντίπαλο τερματοφύλακα. Δέχεται γκολ το οποίο παίζει καθοριστικό ρόλο. Και ο αέρας που φυσά εδώ γκολ του Αμπογιάν. Αλλά σε κάθε περίπτωση δέχεται ένα γκολ που έως και απαγορεύεται να συμβεί. Με την μπάλα να γελάρει στο πορτάρι από το γέμισμα του Ταντσάρεβιτς. Ανοιχτό το κοντρόλ από τον Χατζησαφή. Πήρε την μπάλα ο Βανεσιάν. Ο Αμπελιάν. Περνά από τον Σιμάνσκι. Εκτελεί ο Στρακώστας σε κόρνερ. Στο 25ο λεπτό. Στον άξονα ο Ρότα. Βγάζει στον Λαβέλα. Τους έχει τον Άμραμπατ δεξιά. Τώρα ο Νόρτιν Άμραμπατ σεντράρει με το αριστερό. Η μπάλα περνά από όλους, λίγο έλειψε από τον γκολ. Αλλά τελικά τη δίνει τη λύση στο πίσω δοκάρι για την ομάδα του. Και μετά την μπάλα κόρνερ ο Μουρατιάν γεμίζει ο Ταντσάρεβιτς. Μπάλα περνά από όλους και φτάνει στον Γρηγόριο. Ο Γρηγόριο απέναντι από τον Στρακώτα. Τον σταματάει η πασημένη ζωντανή. Απίθανα πράγματα συμβαίνουν στο Αμποδιά City Stadium. Δέχεται τρίτο γκολ στο 8ο λεπτό των καθυστερήσεων η ΑΕΚ από την δευτεραστήτρια Αρμενίας με τον Ταντσάρεβιτς αυτή τη φορά να μην σκοράρει, αλλά έτσι όπως έγιναν τα πράγματα είναι σαν να σκόραρε. Με την μπάλα να γελάει στο πορτάρι, να περνά από όλους, να φτάνει στον Γρηγόριο, να τον νικά σε πρώτο χρόνο. Ο Στρακώσα όχι όμως και σε δεύτερο. 3-1. Ο Καστράτη περιμένει προφανώς τον VAR να τσεκάρει τη φάση. Εδώ πιθανότατα αυτή τη μονομαχία τσεκάρει.